Αυτό είναι. Okay. Άκου λίγο την μέλα. Τα κρυανά είναι πιτωμένα πάντως. Είναι πιτωμένα τα κρυανά κάτω, δεν μπορεί να τα πέσει. Εκεί στη μέση εδώ. Έχει εύκολο σημάδι. Ah. Όπως είσαι, έλα. Πώς είσαι. Ποιο μικρό, βλέπεις κανένα με το γύρο. Έχετε φωνάζει για τον άλλο iPhone 5.
105. Μπροστά. Παρακαλώ. Όλο το κομμάτι. Τι κάνουμε. Χαμηλικό. Δεν είναι το 105. Και αυξημένα τα παιδιά. Έλα μέσα. Δες λίγο την τάπα, δες λίγο την τάπα που αλλάξαμε λίγο λάδι εδώ. Χαίρετε.
Έχει τυπωθεί 84-57, ενώ η 7-15 έχουν για εφορία. Είναι ο αριθμός που έχει 84-57. Πήγαινε και έπα. Εκεί. Παρακαλώ. 4 και 8, όσα είναι. Ανοιχτός διακόπτης. Αν δεν το πατήσουμε, άμα κάνει ό,τι θέλει, είναι μοντέλο. Το φέρω τα σπυράκια, δεν κάνω πλάκα τώρα, καλό κόψω. Λοιπόν το πίκνικ. είναι σταματημένο το μηχανάκι όταν θα έχει μια τεχνική να κάνει νεκρό. Αν δεν είναι σταματημένο για θέμα ασφάλειας, δεν θα αφήνει να κάνει νεκρό, αλλά όχι πλέον. Για να μου καταλαβαίνεις πώς. Ενώ αν εγώ προχωράω,
Να. Πήρα εγώ να πω.